Κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε το like. Σήμερα θα σας δείξω ένα brain που πήρα και άλλο ένα που είναι gift που το έδωσε ένα φίλο, τον Μανώλη. Εδώ επίσης είναι ο Μανώλης, πες ένα γεια. Γεια σου παιδιά. Λοιπόν, είδατε πονηρούλιδες. Καλή ανάθεση, παιδιά. Αφού την έκανα την ανάθεση. 1, 2, 3. Παιδιά, έχουμε ένα λαβαντόρι το σπινίτο. Βέβαια έχει κάτω χαρακτήρα ξύλα, δεν πειράζει. Με glitch, όχι glitch, με αυτό εδώ το hack 315 μίλια. Και έχουμε και ένα έντζεκ μαζί με το Μανώλη Gold 37,5 μη. Και ένα Giftinis 5 Rainy Gin Gang. Ένα Graipus. Και ένα Electro Lalleriki. Και παιδιά, αυτό ήτανε. Ελπίζω να σας άρεσε το shorts. Και από μένα και από το Μανώλη έχετε ένα γεια. Πες γεια. Οκ. Πες και ένα γεια Μανώλη. Γεια παιδιά. Γεια, bye.